και εργαλειοτεχνικό του Δήμου Πειραιά. Μάλιστα, είναι γεγονός ότι οι νέοι αριθμητικοί κανόνες με τα ελληνικά δεδομένα που αφήσαμε να διακοπώσουν τους άλλους μας με την ελεύθερη κυβερνήσεων των μάλλον μνημονίων κατεδάφισαν τα εκκλησιακά, μισθολογικά, ασφαλιστικά και συνταξιδοτικά δικαιώματα. Διαλύουν το δημόσιο τομέα, αυξάνουν την ανεργία, προωθούν τις ελαστικές εργασιακές σχέσεις εργασίας σε βάρος της μόνιμης και σταθερής εργασίας, ξεπουλούν το δημόσιο πλούτο, πλήττουν τους δημοκρατικούς θεσμούς και την ελευθερία. Μας βουλιάζουν όλο ένα και περισσότερο στη φτώχεια, στην εξαθλίωση και στην περιθωριοποίηση. Σε όλα αυτά, οι πλειοψηφικές ηγεσίες του συγκαλιστικού κινήματος δεν στάθηκαν άξιες των περιστάσεων ώστε να δημιουργήσουν ανάποδα στην έλαβα των οδυνηρών μέτρων που διέκαναν την εγχώρια κυβέρνηση πασότητας της Δημοκρατίας, οι δανειστές του κεφάλου. Συγχωρητικές συνάδελφοι, παρακαλώ λίγο ησυχία. Ευχαριστώ. Στοχεύονταν βέβαια σε μια μαγική τάξη πεινασμένη, εξαθλιωμένη, χειραγωγημένη και αδύναμη να αντισταθεί. Υποτιμώντας την περιτροσύνη των εργαζομένων, η ηγεσία της ΠΑΣΚΕ προσπαθεί μάτια να κλείσει το γραμματικό του πρόσωπο. Προσπαθώντας να εμφανίζεται αυτό το ανέτακτο σε πολιτικό φορέα, κρύβει επιπλέον την κομματική της ταυτότητα και τα κομματικά της κίνητρα. Κατηγορείται μάλιστα όλες τις υπόλοιπες ανατάξεις για κομματικός μηχανισμό. Ξεχνάει βέβαια τους αγώνες που έγιναν να επιλέξουν ανά την Ελλάδα για την εκδοχή των σπουδών μαγελάριων του εργασιακού και κοινωνικού μας βίου. Παρουσιάζεται επίσης συνεπικορούμενη αντιπαράθεση της ΔΑΚΕ ως σωτήρες των εργαζομένων και ως μοναδική σωτηρία των εργασιακών μας σχέσεων, ακολουθώντας την ίδια ακριβώς προπαγάνδα σωτηρίας που ακολουθεί και το σηκώμα μας μετά. Αντί να διεκδικούμε συνάδελφοι την ενοποίηση των συνδικάτων στο δημόσιο και ιδιωτικό φορέα, καταργώντας ακόμα και τουλάχιστον διαχωρισμό των εργαζομένων στις κατηγορίες, όπως μονίμες της ασυλικών, οι ηγεσίες της ΠΑΣΚΕ και ΔΑΚΕ, όσο στην Ομοσπονδία, όσο και στην ηγεσία της ΑΔΕΔ, παίζοντας το παιχνίδι που βολεύει την αντιστοιχική κυβέρνηση, απέκτησαν από το σχέδιο και τη δύναμη της Ομοσπονδίας της Μέλους και σωματεία εκτεθμένα με δημοκρατικές διαδικασίες δημιουργώντας από τη μία εργαζόμενους πολλών ακτήτων και από την άλλη προσπαθούν να κρατήσουν ενίκεια και νεκρότητα προς δικό τους όφελος του σεξμό δυνάμεις της Ομοσπονδίας. Η επιτακτική ανάγκη σημείο των καιρών που διατηρούμε μας οδηγεί στην άμεση ενοποίηση και ενιαία δράση του συνδικαλιστικού κινήματος. Αυτό πρέπει να το καταλάβουν καλά οι ηγεσίες των συνομοσπονδιών και να το επιχειρήσουν. Αν όχι, να γίνει απέτηση και επιδίωση της βάσης των προβάτων σωματείων και των δευτεροβάτων οργανώσεων, στέλνοντας πλέον ένα ενωτικό και κυριοφόρο μήνυμα εμπιστοσύνης προς τους εργαζόμενους, οι οποίοι επίσης σχεδιάζουν την καινοτομία, που θα τους ενεργοποιήσει για περισσότερες συμμετοχές στα συνδικάτα και στις αγώνες. Η απέτηση ιστορική έκφραση ανταναγκά την πραγματική βούληση για αλληλεγγύη μεταξύ των εργαζομένων. Μια και η εργατική τάξη είναι μία, όχι πολλές. Επειδή το μεγαλύτερο ποσοστό των εργαζομένων είναι η ενοποιημένη δράση με κοινό μέτωπο αγώνα, δημόσιου και ιδιωτικού τομέα, ακυρώνοντας έτσι ένα από τα μεγάλα όπλα της οφειλετικής πολιτικής, τον κοινωνικό αυτοματισμό. Ένα λεπτό σας. Άλλωστε αποδείχθηκε στην πράξη πως ένας πολιτιασταμένος αγώνας, όσο και αυθεντικός θα είναι, αφήνει έκθεση στους αυτομισθόμενους, συρρινώντας τις δικάτες, χωρίς να μπορεί να δώσει προοπτική και να διαμορφώσει κλίμα εμπιστοσύνης σε μεγαλύτερο μέρος των εργαζομένων για συμμετοχή στον αγώνα, σε αντίθεση με τον ιδεολογικά βάρβαρο σημαντικό του κράτους που επιτυχάνει με τον τρόπο αυτό τους σκοπούς. Κατακριτέα είναι και η καθαρά διασταματική στάση του Πάσοντα που χρησιμοποιώντας ως αφορμή τους αποκλεισμούς, αποχώρησαν από το συνέδριο και κυρίως από τα όργανα της Ομοσπονδίας.
κρύβοντας όμως την πραγματική αιτία που δεν είναι άλλη από την προώθηση ενός νέου δικού της συνδικαλιστικού οργάνου που θα το ελέγξει μόνο το πάνω. Συνάδελφοι, το 41ο συνέδριο του Φορέου που γίνεται σε αυτή την κρίσιμη περίοδο μπορεί και πρέπει να αποτελέσει την αποτελεσματική αντεπίθεση. Αρκεί να καταδικάσουμε οι συνδικαλιστικές δυνάμεις εκείνες που θα απευθύνονται από τους σωτήριους χώρους των μνημονιακών Πασόκ και Νέας Δημοκρατίας, οι οποίες παρέχουν σε πολλά νερά, αληθωρίζοντας μία από τους εργαζόμενους και μία από τις κομματικές εκταγές. Να αναδείξουμε δυνάμεις που μπορούν να επισκεφτούν πλέον εργαζόμενοι, που να μπορούν να σηκώσουν τους εργαζόμενους για έναν αγώνα διαρκείας, αγώνα ανθρωπής, αγώνα δικαίου.